Οπότε περνάμε τώρα στο επόμενο μας θέμα. Οι σκηνές στο κρατικό Νίκαια σοκάρουν. Υπουργός Υγείας να ουρλιάζει σε γιατρό τη στιγμή που οι αστυνομικοί τον έχουν ακινητοποιήσει με χειροπέδες. Το περιστατικό που καταγράφεται σε βίντεο αποτυπώνει μια πρωτοφανή εικόνα αυταρχισμού μέσα σε δημόσιο νοσοκομείο. Ο γιατρός μιλάει για χυδαία συκοφαντία, περιγράφει προπυλακισμό, απειλές από τον Υπουργό και πολιτική στοχοποίηση. Ενώ οι υγειονομικοί καταγγέλουν εισβολή στρατού κατοχής. Το βίντεο και η μαρτυρία του γιατρού ανοίγουν σοβαρό θεσμικό ζήτημα. Πώς γίνεται ένας υπουργός να απαιτεί συλλήψεις εντός νοσοκομείου και να καταφεύγει σε δημόσιους προπυλακισμούς? Η δημοκρατία δεν λειτουργεί με χειροπέδες. Ο κύριος Γεωργιάδης συνεχίζει την περιοδεία του λοιπόν με τηλεοπτικά SOS, προσπαθώντας να πείσει ότι οι γιατροί, νοσηλευτές, το υγειονομικό προσωπικό του κρατικού Νίκαιας θα τον δολοφονούσαν. Θα του άνοιγαν το κεφάλι. Από το ένα κανάλι στο άλλο, με δραματική φωνή και αφήγημα δράσης, ο Υπουργός Υγείας ζητά να πιστέψουμε ότι οι άνθρωποι με στιθοσκόπια και τις ρόμπες, τις ιατρικές και τις χειρουργικές, έστησαν ενέδρα θανάτου και ότι οι αστυνομικές δυνάμεις τον έσωσαν από βίαιο λιτζάρισμα. Τις εικόνες τις είδαμε όλοι και θα τις ξαναδούμε. Αστακό στο νοσοκομείο, με ειδικές αστυνομικές δυνάμεις, και οι άνθρωποι με τις στολές τις ιατρικές, τα στιθοσκόπια, είχαν σχέδιο να δολοφονήσουν τον Άδωνη Γεωργιάδη. Όλα αυτά ενώ πλησιάζει και η Κυριακή των Καρναβαλιών. Ίσως αυτός ο τραγέλαφος εκτοξεύτηκε στα 9 ύψη παραμονές. Κατά τα λοιπά, οι υγειονομικοί έχουν θέματα και πεινάνε για διάλογο και λύσεις. Ο Υπουργός για κάμερες και η πραγματικότητα για λίγη σοβαρότητα. Για να παρακολουθήσουμε το βίντεο. Κατάφερε να σπάσει τον ιό. Είναι και μια σύλληψη ενός γιατρού. Ένας εκ των υστέρων είναι και συνδικαλιστής της εργασίας. Το λέω με σύλληψη γιατρός διοπράγει εναντίον μου και με εξίδωσε και με έφτιασε. Το οποίο είναι πολύ λυπηρό για γιατρό. Όλα αυτά είναι στο βίντεο για μένα. Εν πάση δεν έχει σημασία. Τον συνέλαβα η αστυνομία, τον πήγε μέσα. Μετά αυτός είπε: εγώ δεν ήμουν, άλλος ήταν εδώ, ήμουν καλός, κάτι τέτοια. Εγώ πριν από λίγο αποφάσισα να μην του ασκήσω μήνυση και ζήτησα να τον αφήσουν ελεύθερο. Δεν ξέρω αν έκανα καλά, αλλά πιστεύω ότι ο Υπουργός Υγείας δεν μπορεί να πηγαίνει τους γιατρούς στο δικαστήριο. Σε τρέμεσε! Είσαι και γιατρός, σε τρέμεσε στον Υπουργό Υγείας! Σε τρέμεσε! Τι είναι αυτά που σε τρέμεσε! Τώρα δεν ξέρω σου τίποτα, Πάγνα! Αυτό μου να μην μέσα! Μπορεί να υπάρχουν εντάσεις, μπορεί να υπάρχει διάλογος. Εδώ όμως βλέπαμε ανθρώπους οι οποίοι προσπαθούσαν να σπάσουν ουσιαστικά τον αστυνομικό κλειό για να επιτεθούν στον Υπουργό. Και κατ' επέκταση επιτέθηκαν και στους αστυνομικούς. Αν δεν ήταν σήμερα η αστυνομία και όχι τα ΜΑΤ, η ΜΕΤ, η δράση και η όποια, αν δεν ήταν εκεί θα με είχαν σκοτώσει. Θα με σκοτώσουν, θα βλέπετε το πτωμό μου. Αυτό που λέτε θα ήταν νεκρό. Θα με σκοτώνανε. Θέλω να πω. Όχι, μα θα με σκοτώνανε. Σας αγαπάμε πολύ. Εγώ σας αγαπάω. Στο λατρεύω, σας αγαπάω. Παραπάνω από ό,τι νομίζετε. Λοιπόν, βλέποντας το βίντεο θα έπρεπε να ξυπνάνε στον καθένα από εμάς τρία βασικά πράγματα. Το πρώτο είναι η αηδία, η ξεφτύλα που έχει καταντήσει αυτή τη χώρα πλέον. Το δεύτερο είναι η δύναμη για αντίσταση και επανάσταση και επιτέλους να ανακτήσουν όλοι και να βγούμε στους δρόμους να ξεχυθούμε χωρίς να περιμένουμε κάποιο τραγικό γεγονός για να το κάνουμε αυτό. Και τρίτον είναι η λύπη, η τραγωδία και το τραγελαφικό όλο αυτό σύμπλεγμα, αυτή η κατάσταση που ξυπνάμε και κοιμόμαστε και λέμε όλα είναι μια κανονικότητα. Ενώ το ακριβώς ανάποδο συμβαίνει, αυτό ακριβώς το τραγελαφικό, το καρναβαλίστικο, αλλά το ακριβώς ανάποδο το καρναβαλίστικο, γιατί το καρναβαλίστικο είναι κάτι χαρούμενο, πας και διασκεδάζεις, εδώ πέρα έχουμε το ακριβώς ανάποδο, άνθρωποι ταλαιπωριούνται να τα βγάλουν πέρα σε ένα υποστελεχωμένο νοσοκομείο και ίσχυε από πάνω τον Φουλ Καραγκιόζη, τον Άδωνη Γεωργιάδη, να κάνει και επίθεση και να βγαίνει μετά στα κανάλια και να καταγγέλνει τους γιατρούς που και καλά προσπάθησαν να το σκοτώσουν. Ένα πράγμα δεν έχει καταλάβει ο Έλληνας, ο πολίτης, ο λαός, ότι όσο θα κινούνται δημοκρατικά, τόσο αυτοί θα λειτουργούν αυταρχικά και χουντικά. Πρέπει να πάρουν το μήνυμα ότι πρέπει να τους πάρει στο κυνήγι ο λαός, κυριολεκτικά όμως, όχι μεταφορικά, να τους διώξουν από εδώ και τότε μόνο θα υπάρξει ηρεμία, να καθαρίσει το τοπίο και να ξεπληθεί η βρωμιά. Μέχρι τότε απλά
θα λέμε ότι κάνουμε επανάσταση και θα λέμε ότι αλλάζουμε το σύστημα. Βουρλωμένο γράμμα διαβάζουμε όλοι μας. Αυτά.